Η πρώτη διέλευση θα είναι περίπου στις 11.30 εδώ πάνω από την παρέλαση. Ένα ακόμη ραφάλ. Να ακούσουμε και τον ήχο αν μπορούμε από τις τουρμπίνες του. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι το τέταρτο που θα δούμε τώρα. Οι εικόνες είναι εντυπωσιακές πραγματικά. Και ο συγχρονισμός τους δεν είναι εύκολη υπόθεση να πετάξουν σαν μήνες το ένα κοντά στο άλλο. Θα δούμε αργότερα, έχουμε πολλές εκπλήξεις στη μετάδοση. Δεν θα σας τις αποκαλύψουμε από τώρα, αλλά μείνετε μαζί μας τις επόμενες 2 ώρες. Έχουμε εικόνα λοιπόν ξανά από την Τανάγρα και βλέπουμε την προετοιμασία απογείωσης των Μιράζ 2000, την τετράδα των Μιράζ. Ο συγχρονισμός είναι απόλυτος και οι αποστάσεις και οι χρόνοι τηρούνται με ευλάβεια. Τα 4 αεροσκάφη θα σηκωθούν και αυτά το ένα μετά το άλλο και θα συναντηθούν στον ουρανό για να πετάξουν δίπλα-δίπλα πάνω από την Ακρόπολη. Το ένα δίπλα στ' άλλο. Πολύ εντυπωσιακή εικόνα. Εντυπωσιακή εικόνα, πραγματικά. Σοκ και δέος. Φεύγει το ένα και σιγά σιγά θα φύγουν μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα και τα υπόλοιπα. Στον ίδιο διάδρομο απογείωσης. Να πούμε ότι τα Μιράζ με τα όπλα μακρού βεληνικούς που διαθέτουν αποτελούν το φόβητρο για οποιοδήποτε αντίπαλο, καθώς είναι ικανά να επιφέρουν συντριπτικά πλήγματα στις υποδομές και στο ηθικό του εχθρού από πολύ μεγάλες αποστάσεις. Το Μιράζ είναι το αεροσκάφος που για πολλά χρόνια έχει κάνει τη μεγάλη διαφορά στον ουρανό του Αιγαίου. Είναι ένα αεροσκάφος με τεράστιες δυνατότητες, ειδικά σε κλειστές αερομαχίες, λόγω του χαρακτηριστικού δέλτα που φέρνουν οι πτέρυγές του, όπως μπορούμε να δούμε. Και θα απογειωθεί και το τελευταίο, ενώ στο Σύνταγμα βλέπουμε τώρα, θα δείξει και η κάμερα. Βλέπουμε την τελευταία απογείωση. Βλέπουμε την τελευταία απογείωση πρώτα, ναι. Και τον ήχο, έτσι, τον τρομερό αυτό ήχο που κάνει. Βάση ελικοπτέρων στα Μέγαρα. Να πούμε ότι μέσα στον Αύγουστο του 2025 ξεκινούν οι εργασίες αναβάθμισης των 19 ελικοπτέρων Apache της πρώτης ταξιαρχίας αεροπορίας στρατού. Ενώ στα τέλη του χρόνου υπολογίζεται ότι θα τοποθετηθούν στο ελικόπτερο η Spike and Loss, η ισχυρή Ισραηλινή πύραυλη. Σε λίγο και αυτά θα περάσουν πάνω από τον Αττικό ουρανό, εδώ, πάνω από την Ακρόπολη και πάνω από τον χώρο της παρέλασης. Πρώτα θα περάσουν τα μαχητικά αεροσκάφη και μετά θα περάσουν τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, του πολεμικού ναυτικού. Πάμε λοιπόν πάλι πίσω στην Τανάγρα, όπου βλέπουμε την απογείωση των εκπαιδευτικών αεροσκαφών, των Mi-346 και των TAF-6. Ζεύγος είναι νομίζω, ένα και ένα αν δεν κάνω λάθος. Αυτά είναι τα TAF-6, ναι. Να πούμε λοιπόν ότι τα TAF-6 εδώ και 24 χρόνια αποτελούν το κύριο μέσο βασικής εκπαίδευσης των νέων γενιών των αεροπόρων μας. Είναι ένα σύγχρονο εκπαιδευτικό μονοκινητήριο ελικοφόρο διπλού χειρισμού με δυνατότητα εκτέλεσης ακροβατικών ελιγμών.
Τα TAF 6 και τα Mi-346, υποστηριζόμενα από ένα υπερσύγχρονο σύστημα υποδομών, αναβαθμίζουν την 120 πτέρυγα εκπαίδευσης αέρος με έδρα την Καλαμάτα σε ένα διεθνές εκπαιδευτικό κέντρο πτήσεων, για το οποίο οι συμμαχικές αεροπορίες έχουν ήδη εκφράσει το ενδιαφέρον τους για την παροχή εκπαίδευσης. Έτσι κι αλλιώς οι Έλληνες πιλότοι έχουν τα πρωτεία πραγματικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση και βλέπουμε συχνά ξένους πιλότους να έρχονται στην Καλαμάτα για να εκπαιδευτούν. Αρχίζει η απογείωση των TAF 6. Δύο χειριστές βλέπετε μέσα. Διθέσιο είναι. Φεύγουν μαζί, δεν χρειάζεται πολύ απόσταση στα αυτά τα μικρά αεροσκάφη. Απογειώνονται σχεδόν ταυτόχρονα.